Θα ξεκινήσουμε από το ποδόσφαιρο και από την νίκη του Άρη χθες κόντρα στους, προχθές μάλλον, κόντρα στον Ηρακλή Αμπελοκήπων. Μία ακόμη και εύκολη σχετικά επικράτηση, και θα συζητήσουμε με ένα παίκτη που επέστρεψε μετά από κανένα δίμηνο περίπου στις αγωνιστικές υποχρεώσεις του Άρη και ένα από τους πιο έμπειρους της ομάδας, του Νίκο του Γεωργιάδη. Νίκο, καλησπέρα. Καλησπέρα στα εξωτερικά. Καταρχάς να πω σιδερένιος, γιατί φέτος, δεν ξέρω, ματιαγμένος είσαι λίγο, έχεις τα θεματάκια σου με τους τραυματισμούς. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Καταρχάς να ξεκινήσουμε από αυτό. Είσαι καλά πλέον, έχεις αποθεραπευτεί 100%, το πόδι σου είναι καλά, γιατί πέρασες μια μικρή περιπέτεια από το μάτς εκείνο με τον Έστω, νομίζω, από τότε ξεκίνησε, από τον πρώτο γύρο. Ναι, είχε γίνει με τον Έστω, είχε περάσει κατά 80%, βιαστήκαμε λίγο να μπούμε, παίξαμε δύο μάτς με τον Φιλόταν, θυμάμαι καλά, και με τη Δράμα, και έπαθε μια υποτροπή και γι' αυτό με πήγε τόσο πολύ πίσω. Αλλά τώρα είμαστε πολύ καλά. Εντάξει. Είσαι από αυτούς τους παίκτες που δεν κάθεστε 100% να είστε έτοιμοι και μετά να επιστρέψετε. Είσαι λίγο από τις παλιάς της φρουράς. Εμείς είμαστε παίκτες που ό,τι μας πούνε γάμνονται. Οι περισσότερες φορές είναι να βοηθήσουμε την ομάδα και εκείνο το χρονικό διάστημα μας χρειαζόταν, γι' αυτό και έγινε όλο αυτό. Ο Άρης, Νίκο, δεν δυσκολεύτηκε προχθές σε έναν ακόμη κακό αγωνιστικό χώρο. Ήτανε που ήταν επιβαρημένος. Υπήρξε και αυτό το περιστατικό, τα ξημερώματα της αναμέτρησης με κάποιες δολιοφθορές στον αγωνιστικό χώρο που τον έκαναν ακόμη λίγο πιο δύσκολο για εσάς. Αλλά παρόλα τα αυτά, ο Άρης δεν δυσκολεύτηκε απέναντι σε έναν αντίπαλο που κεγότανε μάλιστα για την νίκη, γιατί είναι πολύ χαμηλά στη βαθμολογία. Επικράτησε και συνεχίζει αυτό το σερί του. Σίγουρα, όλα τα γήπεδα που παίζουμε εκτός έδρας, τα περισσότερα δεν έχουν καλούς αγωνιστικούς χώρους, γι' αυτό και εμείς χαιρόμαστε να παίζουμε στο Χαριλάο, οι ποδοσφαιριστές του Άρη. Αλλά από εκεί και πέρα ήταν άλλο ένα παιχνίδι, όπως είναι όλα τα άλλα. Οι περισσότερες ομάδες, όταν παίζουμε ειδικά εκτός έδρας, μας κάνουν λίγο τη ζωή δύσκολη γιατί κλείνονται πίσω, αλλά προχθές θα έλεγα ότι στα πρώτα 20-25 λεπτά πιστεύω κάναμε το καλύτερό μας φετινό παιχνίδι, τουλάχιστον εκτός έδρας. Και γι' αυτό τελείωσε γρήγορα το παιχνίδι. Από εκεί και πέρα, ναι, ο αγωνιστικός χώρος με όλα αυτά που είχαν γίνει ήταν κάκιστος, αλλά σίγουρα τα δύο γκολ που μπήκαν μας βοήθησαν για τη συνέχεια του αγώνα και ήρθε αυτό εύκολα. Το είπε και ο Ανδρέας Σκέτζος, δηλώσει μετά το παιχνίδι, το είπε και ο Λεωνίδας Κυβελίδης που τοποθετήθηκε στους δημοσιογράφους. Το λες και εσύ. Ήταν όντως τόσο καλό αυτό το 25 λεπτό, δηλαδή, και εσάς το νιώσατε κι εσείς οι παίκτες που είστε καθήλυνα αρμόδιοι μέσα στον αγωνιστικό χώρο? Εμείς το νιώσαμε. Από εκεί και πέρα οι κριτές εισαγωγικά είναι οι φίλαθλοι και εσείς. Θα μας πείτε καλύτερα, εντάξει. Αλλά εμείς νομίζω ότι ναι, ισχύει αυτό. Ήταν από τα καλύτερά μας 20-25 λεπτά που παίξαμε. Είχαμε πολύ ρυθμό στο παιχνίδι. Δεν ξέρω αν συμφωνείς μαζί μου, αλλά κλειδί κόντρα σε χαμηλότερης δυναμικότητας ομάδες που ως επιτοπλίστων παίζουν και αμυντικά είναι το γρήγορο γκολ. Ο Άρης βρήκε δύο, όχι μόνο ένα, προχθές στους Αμπελόκηπους. Μέσα στο πρώτο 12 λεπτό είχε πετύχει ήδη δύο γκολ και νομίζω ότι ουσιαστικά απλοποίησε τη διαδικασία πριν καν το πρώτο τέταρτο της αναμέτρησης. Έτσι ακριβώς είναι, όπως προείπα και πριν, όπως προείπα μάλλον, ισχύει αυτό. Όταν η δικιά μας ομάδα βάλει ένα γκολ γρήγορα, πιστεύω αναγκάζει τις αντίπαλες ομάδες να ανοιχτούν λίγο και έτσι είναι πιο εύκολο για μας. Προχτές μάλιστα μπήκαν και δύο γκολ που ήταν ακόμα καλύτερα και μας θέλησε τα πόδια, θα έλεγα, πιο γρήγορα και βρήκαμε πιο πολλούς χώρους και ήταν πολύ πιο εύκολο για μας. Και δεν ξέρω, είναι δύσκολο για εσάς να διατηρήσετε έναν ρυθμό? Και θα σε ρωτήσω το εξής, όχι μόνο εξαιτίας του γεγονότος ότι μπορεί να εφησυχάσετε λίγο από τη διαφορά που έχετε αποκτήσει, αλλά και όλο αυτό είχε να παίξει ο Άρης πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα από τη διακοπή του Χριστουγέννου και μετά, γιατί είχε και αυτό το ρεπό και φτάσατε κοντά ένα μήνα για να παίξετε το πρώτο επίσημο παιχνίδι. Ήρθαν τώρα αυτές οι αναγκαστικές αναβολές λόγω των αγροτικών κινητοποιήσεων. Δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα για αυτούς τους δύο λόγους να κρατήσετε ένα σταθερό αγωνιστικό ρυθμό? Σίγουρα, εντάξει, όταν δεν έχει ροή το πρωτάθλημα και ανά μία-δύο εβδομάδες έχει μία διακοπή. Είχαμε τα Χριστούγεννα, μετά όταν ξαναμπήκαμε, είχαμε τώρα τις διακοπές με τους αγρότες, είχαμε το ένα. Δεν είναι καλό για καμία ομάδα του κόσμου και το ίδιο ισχύει για μας. Από εκεί και πέρα εμείς από την αρχή της χρονιάς έχουμε πει ότι ο βασικός στόχος μας ήταν να παίρνουμε σε κάθε μάτς τους 3 βαθμούς και να εκπληρώσουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορο το στόχο της ανόδου και
αυτό πιστεύω ότι κατά 80% πλέον έχει επιτευχθεί. Από εκεί και πέρα η ομάδα σίγουρα για να πάρει ρυθμό χρειάζεται να παίζει κάθε εβδομάδα για να... να... Ακόμα και τώρα οι ποδοσφαιριστές της ομάδας μεταξύ μας δεν έχουν πιάσει το 100%, γιατί είπαμε ότι φέτος η ομάδα χτίστηκε τελευταία στιγμή. Ναι. Και σίγουρα όταν διακόπτεται και, και το πρωτάθλημα να δύο εβδομάδες παίζεις παιχνίδι, δεν παίζεις, σίγουρα κάνει κακό σε μια ομάδα και κυρίως σε εμάς. Πιστεύω ότι εντάξει, είναι μια χρονιά που πρέπει να φύγει γρήγορα για μας. Πλέον εντάξει, έχουμε... σχεδόν την έχουμε τελειώσει και πρέπει να τελειώνουμε όσο πιο γρήγορα, γιατί είναι κουραστική, εκτός ότι είναι κουραστική και για μας πλέον, είναι και για τον κόσμο μας και για, γενικότερα για όλη την ομάδα, εντάξει, για το σύλλογο. Πρέπει να φύγει αυτή, πιστεύω, η μαύρη σελίδα για να την τελειώνουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Mm-hmm. Φαίνεται, νομίζω, και σε κάποια παιχνίδια, καρδιάρια κάποιων αγώνων, Νίκο, ότι πατάτε κι εσείς αναγκαστικά φρένο, έστω και αν ο κόσμος πολλές φορές θέλει περισσότερα γκολ, περισσότερο θέαμα, πιο ευρύ σκορ σε κάποια παιχνίδια. Νομίζω ότι γίνεται αντιληπτό σε κάποια παιχνίδια ότι όταν είναι εμφανέστατη η διαφορά δυναμικότητας μεταξύ των δύο ομάδων, θέλοντας και εμείς, εντάξει, πατάτε φρένο κι εσείς στα παιχνίδια. Ναι, ναι, χωρίς να θέλουμε να υποτιμήσουμε τις αντίπαλες ομάδες, όντως ισχύει αυτό. Υπάρχουν παιχνίδια που μπαίνουμε να τα τελειώσουμε και σε εισαγωγικά μετά λέμε αν να τελειώσει το παιχνίδι. Γιατί εντάξει. Είναι έτσι αυτά τα παιχνίδια, εντάξει, δεν είναι και το καλύτερο πράγμα για μας. Γι' αυτό, όπως προείπα, λέω να τελειώσω όσο πιο γρήγορα γίνεται αυτή η χρονιά για να φύγουμε από αυτή την κατηγορία. Ναι. Ούτε του χρόνου αρμόζει τον Άρη αυτή η κατηγορία, αλλά πρέπει να τις προσπεράσουμε. Και όσο δυνατόν πιο γρήγορα να τις προσπεράσουμε, τόσο καλύτερα για μας. Εντάξει, πλέον η ανωτερότητα, νομίζω, του Άρη δεν μπορεί να αφισβητηθεί από κανένα. Είναι μαθηματικό πλέον το ζήτημα. Δηλαδή, μαθηματική εξασφάλιση της ανώτητας. Πότε δηλαδή, σε ποια αγωνιστική, να το πω έτσι, θα έρθει αυτή η εξασφάλιση. Νομίζω ότι και από την αρχή της χρονιάς δεν το αμφισβήτησε κανένας αντίπαλος μας φέτος. Ναι, ναι. Έστω και αν σε κάποια παιχνίδια, Νίκο, δεν ξέρω επίσης αν συμφωνείς, υπήρξε λίγη παραπάνω σκοπιμότητα από μέρους σας και από τον προπονητή, ο οποίος και αυτός ευθύς εξ αρχής είχε θέσει το συγκεκριμένο στόχο, ότι εμένα δεν με ενδιαφέρει το θέαμα σε πρώτη φάση, αλλά να παίρνω τους τρεις βαθμούς, να αποσπαστώ στη βαθμολογία και να δείξω σε όλους ότι φέτος ο Άρης δεν αστείευεται. Μα σκεφτείτε, εγώ θα σας πω κάτι άλλο. Αν δεν ήταν αυτός ο στόχος, όπως είπαμε, να τελειώσουμε και μαθηματικά όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, σκεφτείτε ένα άλλο πράγμα. Να ήμασταν τώρα πάνω κάτω στους βαθμούς με τη δεύτερη ομάδα. Δηλαδή πώς θα ήταν το κλίμα στην ομάδα, έτσι. Ναι, ναι. Οπότε λες, τελειώνεις, έχεις μια διαφορά τώρα πόσους βαθμούς, αρκετούς, πάρα πολλούς θα έλεγα, και τελειώνεις πιο γρήγορα και ήρεμα αυτή τη χρονιά. Οπότε εξ αρχής ήταν πολύ σωστή η τοποθέτηση του κύριου Αναστόπουλου, που έλεγε ότι εμένα με ενδιαφέρει να παίρνω τους τρεις βαθμούς, έτσι. Ναι, σωστά. Εντάξει, είναι και εσύ το ξέρεις καλύτερα από τον καθένα, γιατί έχεις ξανασυνεργαστεί και αν δεν κάνω λάθος, νομίζω, Νίκο, ήταν και από τους πρώτους προπονητές που σε πίστεψαν και σε έβαλαν να παίξουν. Δεν ξέρω, διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, Νίκο Αναστόπουλου. Όχι, ισχύει αυτό. Ήμουν στα Γιάννενα, είχα πάρει μεταγραφή τότε από την πόλη μου, από την Κοζάνη, και ήταν ο πρώτος προπονητής που ήρθε εκεί στα Γιάννενα στη Β' Εθνική και όντως αν και ήμουν πατρικάς, μικρός, με έβαλε να παίξω. Οφείλω αρκετά πράγματα στον κύριο Αναστόπουλου και του σέβομαι και τον εκτιμώ. Και οι δρόμοι σας έτυχε να ξανασυναντηθούν αρκετά χρόνια αργότερα. Στο ελληνικό ποδόσφαιρο, εντάξει. Ναι. Έτσι είναι αυτά. Σε ένα άλλο μετερίζει, αυτό του Άρη. Δεν ξέρω, κλεφτές ματιές, Νίκο, γιατί κακά τα ψέματα η φετινή σεζόν, απλά όπως είπαμε, μαθηματικά περιμένετε να εξασφαλίσετε την άνοδο. Κλεφτές ματιές για την επόμενη σεζόν ρίχνεις, κάνεις κάποιες σκέψεις από τώρα για τον χρόνο ή περιμένεις απλά να έρθει το πλήρωμα του χρόνου? Σίγουρα, εντάξει, ρίχνεις κάποια, αλλά περισσότερο, εντάξει, περιμένουμε να τελειώσει αυτή η χρονιά. Από εκεί και πέρα μετά θα δούμε τι θα γίνει το καλοκαίρι, να τελειώσουμε με το καλό και μαθηματικά, να βγούμε κατηγορία και μετά ότι να γίνει, θα γίνει να οργανωθεί η ομάδα και να πάει εκεί που πρέπει να πάει. Πάντως να μην νομίσει ο κόσμος, εσύ το ξέρεις καλύτερα από τον καθένα, ότι και του χρόνου η χρονιά στη Football League θα είναι έτσι όπως η φετινή, δηλαδή θα περάσει ελαφρά την καρδία και... Νομίζω του χρόνου θα είναι πολύ δύσκολη χρονιά, εντάξει. Δεν υπάρχει μέτρο σύγκρισης
αυτή η κατηγορία που παίζουμε με του χρόνου έχει πιο ποιοτικούς ποδοσφαιριστές, πιο καλές ομάδες, πιο έμπειρες ομάδες, πιο ιστορικές ομάδες. Πρέπει να φτύσεις αίμα του χρόνου για να βγεις κατηγορία. Δεν θα είναι καθόλου εύκολο και έχοντας και εμείς μια τόσο τεράστια ομάδα με τόσο πίεση θα είναι πάρα πολύ δύσκολο, έτσι. Mm-hmm. Δεν το συζητάμε αυτό, αλλά αυτό είναι για του χρόνου, εντάξει. Ναι. Γιατί το καλό να τελειώσουμε αυτή τη χρονιά και του χρόνου βλέπουμε. Θεωρείς ότι το σημαντικότερο αυτό που έχει κάνει δηλαδή φέτος τη διαφορά είναι η εμπειρία που διαθέτει το ρόστερ? Γιατί υπάρχουν παίκτες οι οποίοι έχουν καταγράψει αρκετές συμμετοχές σε επίπεδο Super League, σε επίπεδο Football League. Σίγουρα, εντάξει. Γι' αυτό και είναι, έχει τόσο μεγάλη διαφορά η ομάδα, έτσι. Δεν το συζητάμε αυτό. Υπάρχουν ποδοσφαιριστές με πολύ μεγάλη εμπειρία. Όλοι αυτοί οι ποδοσφαιριστές, τουλάχιστον τα 2/3 των ποδοσφαιριστών, ανήκαν σε ομάδες Super League και πολύ περισσότερο και σε, ήταν, είναι και αρκετοί ποδοσφαιριστές που παίζαν σε μεγάλες ομάδες, με πολύ μεγάλη καριέρα, έτσι. Ναι. Δεν το συζητάω. Υπάρχει και η παρουσία του κ. Αναστόπουλου σίγουρα, που έχει μια εμπειρία τεράστια και ως ποδοσφαιριστής και ως προπονητής, και όλο αυτό το κλίμα πιστεύω βγήκε φέτος στην ομάδα και τελείωσε γρήγορα η χρονιά. Mm-hmm. Είχες έρθει πολλές φορές ως αντίπαλος άλλων ομάδων και κυρίως της Βέρειας τα τελευταία χρόνια, ως αντίπαλος του Άρη του Κλεάνθης Βικελίδης, αντιμετωπίζοντας κάποιους από τους παίκτες του φετινού ρόστερ, όπως τον Κόκε για παράδειγμα. Τώρα πώς είναι να τον έχεις συμπαίκτη, Νίκο, εσύ που είσαι και αμυντικός? Ο Σέρχιο, πραγματικά εγώ το λέω και σε κατηδία συζητήσεις, ότι πραγματικά είναι πολύ μεγάλος ποδοσφαιριστής, έτσι, δεν το συζητάμε αυτό. Είναι 2-3 σκέψεις πιο γρήγορα από όλους τους άλλους ποδοσφαιριστές που είμαστε στην ομάδα. Και αυτό φαίνεται με την ποιότητα που έχει. Δηλαδή εγώ χαίρομαι να παίζω μαζί του, γιατί με βρίσκει με κλειστά τα μάτια που λέμε εμείς οι ποδοσφαιριστές. Σίγουρα είναι προτέρμα και ευτυχία να έχει τέτοιο συμπαίκτη και κυρίως να είναι και ένας τέτοιος παίκτης σε μια ομάδα τόσο μικρής κατηγορίας, έτσι, σαν τον Κόκκιν. Δεν το συζητάμε αυτό. Mm. Παρόλο που η ομάδα μας έχει τεράστια ιστορία, να μην λαϊκίζουμε. Mm. Έχει τεράστια ιστορία. Είναι όμως στην τρίτη εθνική και για την τρίτη εθνική ο Σέρχιο πιστεύω είναι όχι απλά πολυτέλεια, είναι κάτι παραπάνω. Mm-hmm. Νίκο, πώς είναι να έχεις έναν, θα το πω πρόεδρο, δεν είναι ακριβώς πρόεδρος, είναι υπεύθυνος του ποδοσφαιρικού τμήματος, ο κ. Καρυπίδης, που είναι τόσο κοντά σε ηλικία με εσάς, παίζει ακόμη ποδόσφαιρο, του αρέσει πολύ το ποδόσφαιρο. Δεν ξέρω, κάνει πιο εύκολη αυτή τη συνύπαρξη? Κάνει πιο ποδοσφαιρικές ενδεχομένως και τις κουβέντες? Εντάξει, σίγουρα. Όταν ένας άνθρωπος είναι κοντά στην ηλικία σου και φαίνεται ότι το ζει το ποδόσφαιρο και από άλλη πλευρά, όχι μόνο σαν παράγοντας πρόεδρος όπως προείπες, mm-hmm. αλλά φαίνεται ότι έχει μεράκι με το ποδόσφαιρο, είναι πιο εύκολο για τον ποδοσφαιριστή. Εντάξει, είναι ένας πρόεδρος που πραγματικά μπορούσε να γυρίσει τον χρόνο πίσω να παίξει ποδόσφαιρο, είμαι σίγουρος ότι θα έπαιζε. Ναι. Μάγκρα, αυτό είναι ευχαριστώ. Βέβαια, για όλα τα υπόλοιπα δεν είσαι αρμόδιος εσύ. Είναι αρμόδιος ο ίδιος ότι ακριβώς θέλει να κάνει με τον Άρη. Είναι μια κουβέντα που αφορά τον ίδιο και τους επόμενους μήνες. Η δική σου προσωπική στόχη, Νίκο, ποιοι είναι? Εντάξει, επέστρεψες τώρα μετά από μια περιπέτεια με την υγεία σου, αυτόν τον τραυματισμό. Η άνοδος νομίζω έχει σχεδόν επιτευχθεί. Είσαι 32, δεν είσαι τώρα πλέον? Μάλιστα, ναι, 32. Νομίζω ότι ο πιο βραχυπρόθεσμος, θα έλεγα, στόχος θα είναι να οδηγήσεις τον Άρη μαζί με τους συμπαίκτους της Super League, έτσι, ναι. Σίγουρα αυτός είναι ο πρώτος μου στόχος. Μακάρι να είμαστε γεροί, όπως είπε, να τελειώσουμε το καλό η χρονιά με υγεία και μακάρι να μας βρει του χρόνου τέτοια εποχή να πανηγυρίζουμε την άνοδο Super League, εκεί που ανοίγει η ομάδα, και να είμαστε και εμείς μέλη αυτής της ομάδας. Έτσι θα είναι για μας, θα είναι για μένα προσωπικά ό,τι καλύτερο. Αυτός είναι ο προσωπικός μου στόχος και μετά βλέπουμε. Ναι, βλέπουμε, δηλαδή έχεις κατά νου να συνεχίσεις το χώρο του ποδοσφαίρου. Αυτό καταλαβαίνω. Εντάξει, δεν νομίζω ότι στα 33-34 μπορούμε να σταματήσουμε τόσο γρήγορα. Ναι, όχι, λέω, αν το σκέφτεσαι και τίποτα προπονητικά, λέω, όχι, εκεί το πήγα εγώ. Δεν ξέρω, δεν μπορούμε να προπονηθούμε. Δεν έχω πάλι στόχο αυτή τη στιγμή για κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Θα δούμε. Ναι. Να ευχηθώ υγεία πάνω απ' όλα και μακριά από οποιονδήποτε τραυματισμό στη συνέχεια. Να τελειώσουμε όσο πιο δυνατόν γρήγορα, όπως είπες, τη χρονιά. Και του χρόνου, τέτοια εποχή, σιγά σιγά
να μιλάμε για άλλα πράγματα και την προετοιμασία της ομάδας για την μεγαλύτερη κατηγορία. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Καλή Να συνέχεια. είστε Καλή καλά. συνέχεια. Να είστε καλά.